Οι πτυχιακές εργασίες αποτελούν επιστημονικά τεκμηριωμένα κείμενα, τα οποία αναλύουν εις βάθος ένα θέμα σε καθορισμένο επιστημονικό πεδίο. Η πτυχιακή εργασία περιλαμβάνει την ανάλυση ενός επιστημονικού θέματος σε θεωρητικό επίπεδο, ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις συνδυάζεται και με την έρευνα. Όσον αφορά το θεωρητικό κείμενο, θα πρέπει να διαμορφώνεται με τον κατάλληλο τρόπο, ώστε να καλύπτονται πλήρως οι απαιτήσεις του θέματος της. Στο στατιστικό μέρος, ποσοτικές αναλύσεις, απαιτείται η στατιστική έρευνα με τη χρήση ερωτηματολογίων. Επιπλέον, μπορεί να απαιτηθούν άλλες στατιστικές αναλύσεις, όπως ποιοτική ανάλυση ή η μελέτη περίπτωσης και η στάντη. Τα στάδια μιας πτυχιακής εργασίας καθορίζονται ως εξής. Εντοπισμός του κατάλληλου θέματος, το οποίο να προσεγγίζει τα ερευνητικά ενδιαφέροντα των σπουδαστών. Έβρεση πρόσφατης και έγκυρης βιβλιογραφίας, ώστε να είναι εφικτή η εκπόνηση πτυχιακής εργασίας στο μέγεθος που έχει καθοριστεί. Ανάπτυξη κατάλληλου κορμού, δηλαδή η δομή πάνω στον οποίο θα συγγραφεί η πτυχιακή εργασία. Διεκπεραίωση του θεωρητικού μέρους, όπου να καλύπτονται οι απαιτούμενες προδιαγραφές του θέματος. Υλοποίηση στατιστικού μέρους, σε περίπτωση που απαιτηθεί με σκοπό να επιλεχθεί η κατάλληλη μέθοδο ανάλυσης. Έλεγχος λογοκλοπής της πτυχιακής εργασίας. Διεκπεραίωση διορθώσεων, οι οποίες ενδεχομένως να ζητηθούν έπειτα από την αξιολόγηση της. Διεκπεραίωση παρουσίασης της εργασίας.